ήσασταν 3 παπάδες με μαγιό και ο δεσπότης τροχονόμος. Όλα για πάρτε να σ' ακούσω και πέρασε το στον Λάλκη, τον Τζάξον από την Καρδίτσα. Γεια σου Σακυρόκη, γεια σου Δημήτρη Ζόντια, γεια σου Γιώργο Σερέ. Τα φιλαράκια εδώ που ακούνε. Ακούει το στούντιο 1. Καλά ρε εσύ, αυτό δεν μπορώ να το πιστέψω, ούτε για ένα ποτό δεν μπορούμε να πάμε. Και αυτός, εγώ τι να μιλήσω, τον Γιώργο περιμένω εδώ στην Ατλάντικ να ανοίξει. Γι' αυτό κάθομαι τόσο αργά και εγώ. Τι πράγμα είναι αυτό, όλα τα λέει ρε. Και τα λέει στον αέρα φαντάζομαι. Γεια σου Άλκη Τζάκσον. 50 χρόνια Άλκη με λένε ρε, Αλκιβιάδης ρε. Όχι και σπάνιο όνομα 50 χρόνια Αλκιβιάδη, Άλκη με φωνάζουν. Να είστε καλά ρε. Γεια σου Καρδίτσα. Τώρα εκεί στην Ανάδρα, στον Τζομπαένα ήμουν στην Ανάδρα εκεί. Είχε κάτι ωραία κοριτσάκια εκεί, τι κι άλλα που ήταν τότε ρε.